Το γραφείο έχει μια ιστορία 40 και χρόνων. Εγώ και ο αδερφός μου, ο Μάρκος Οδουρίδας, είμαστε η δεύτερη γενιά αρχιτεκτόνων και μηχανικών. Συνεχίζουμε μια πορεία που ξεκίνησε λοιπόν πριν τόσες δεκαετίες από τον Βασίλη Οδουρίδα, τη μητέρα μου την Δαμασκό την Παναγιωτοπούλου και τον Άσο το Χαμηλοθόρη. Ξεκινήσανε λοιπόν πριν 5 δεκαετίες και βάλε. Και εμείς συνεχίζουμε τα τελευταία 10-15 χρόνια αυτή την πορεία. Το γραφείο μας βρίσκεται στην Αθήνα. Έχουμε ένα μικρό παράρτημα στα Κύθυρα, ένα νησί το οποίο το αγαπάμε πολύ. Είμαστε περίπου 20 άτομα και παραρτήματα ακόμα δεν έχουμε, Νέα Υόρκη, Παρίσι και Όσλο, αλλά ποιος ξέρει. Κατά κύριο λόγο, τα έργα που κάνουμε είναι ιδιωτικά έργα. Ασχολούμαστε πάρα πολύ με την κατοικία. Είναι μια τυπολογία έργων την οποία την αγαπάμε πολύ. Χωρίς βέβαια να αφήνουμε στην άκρη τα επαγγελματικά κτίρια, τα οποία και αυτά είναι μια ειδίκευση που έχουμε αποκτήσει τα τελευταία χρόνια, τα ειδικά κτίρια, βιομηχανικά κτίρια, μεταλλικά κλπ. Κάνουμε έργα και πολιτισμού, κάνουμε και έργα και στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, στα νησιά μας, στην Αθήνα, παντού, όπου μας βγάλει ο δρόμος. Δεν υπάρχει συγκεκριμένη απάντηση, δεν μπορώ να πω ότι περπατώ στον δρόμο και εμπνέομαι, δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Η έμπνευση έρχεται μέσα από την πολλή δουλειά. Άρα, ίσως είναι οι σημειώσεις που κρατάμε κατά καιρούς στα τετράδια μας, που είναι τα σκονάκια μας για τα επόμενα έργα. Δεν είναι αυτό αναφορικά τα έργα μας, αλλά γυρνάμε σε σημειώσεις οι οποίες μπορεί να έχουμε κάνει με αφορμή κάτι το οποίο είδαμε στο ίντερνετ, με αφορμή ένα έργο το οποίο θα θέλαμε να το έχουμε κάνει διαφορετικά ή με αφορμή κάτι το οποίο θα θέλαμε να κάνουμε και δεν έχει έρθει ακόμα σαν έργο. Άρα γυρνάμε σε σημειώσεις πάντοτε και είναι μέσα από τη δουλειά μας που βρίσκουμε την έμπνευσή μας. Πέρα από μία ενδελεχή ανάλυση του έργου κάθε φορά και από μια ψυχιατρική ανάλυση του εκάστοτε πελάτη, τον βάζουμε στο τιβάνι και τον ρωτάμε ερωτήσεις, φτιάχνουμε λοιπόν ένα πολύ καλό brief, ώστε όταν ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε, δεν σχεδιάζουμε στον αέρα, σχεδιάζουμε πάνω σε κάτι το οποίο έχουμε δουλέψει αρκετά μαζί με τον πελάτη. Καμιά φορά βέβαια κλείνουμε και αυτό το brief, το βάζουμε στην άκρη και λέμε «ΟΚ, καλά αυτά, έλα να δούμε ποιο είναι το καλό για το έργο». Και άρα η σχεδιαστική μας προσέγγιση ξεκινάει από το καλό του έργου. Από εκεί ξεκινάει. Ποιο είναι το καλύτερο για αυτή την κατοικία, ποιο είναι το καλύτερο για αυτόν τον χώρο, για αυτούς τους πελάτες. Και βέβαια μετά αυτό εξελίσσεται ξανά και ξανά και διηλίζεται μέσα από πολλές και επάλληλες συνεργασίες, από πολλές συνεχόμενες διορθώσεις, αλλαγές κλπ. Είναι πολλή δουλειά αυτό που χαρακτηρίζει τη συνθετική μας, ας το πούμε, πορεία μέχρι να φτάσουμε εκεί πέρα που νιώθουμε άνετα. Δεν μπορώ να πω ότι υπάρχει κάτι πολύ συγκεκριμένο το οποίο ίσως περιγράφει το έργο μας, αλλά υπάρχουν 3 πράγματα τα οποία τα κοιτάμε σε κάθε έργο. Το ένα είναι η κλίμακα. Δηλαδή, υπάρχουν έργα τα οποία θέλεις να κάνεις κάτι να φαίνεται μεγαλύτερο από αυτό που είναι. Ή έργα τα οποία θέλεις να κάνεις κάτι να φαίνεται μικρότερο από αυτό που είναι. Έχει να κάνει πάρα πολύ δηλαδή σχέση με τις αναλογίες, είτε με τον άνθρωπο, είτε με την κλίμακα του τοπίου. Κάθε φορά προσαρμοζόμαστε και αλλάζουμε την κλίμακα του έργου μας αναλόγως τις απαιτήσεις. Το δεύτερο πράγμα το οποίο κοιτάμε είναι η απλότητα. Όχι η απλοϊκότητα, η απλότητα. Δηλαδή, να μην υπάρχουν περιττά στοιχεία στη μελέτη μας. Στη μαγειρική κάποιος θα το περιέγραφε σαν μαγειρική με 2-3 συστατικά. Δηλαδή λίγο αλάτι, λίγο πιπέρι, μια καλή μοσχαρίσια μπριζόλα. Έκλεισε. Και αν την ψήσεις και καλά, τέλεια.
Στην αρχιτεκτονική προσπαθούμε, τουλάχιστον εμείς, να αφαιρούμε τα πράγματα τα οποία δεν προσθέτουν κάτι στη σύνθεση. Η τρίτη, ας το πούμε, αρχή, που μάλλον είναι αποτέλεσμα των δύο πρώτων, είναι η διαφορετικότητα. Όταν έχεις πετύχει τη σωστή διαχείριση της κλίμακας και τη σωστή διαχείριση της αφαίρεσης, καταλήγεις με κάτι το οποίο συνήθως είναι και λίγο διαφορετικό από αυτό που είτε ήδη υπάρχει εκεί, είτε από αυτό που μπορεί να έχει συνηθίσει ή να περίμενε ο πελάτης. Άρα η διαφορετικότητα είναι ένα αποτέλεσμα. Το ζητάμε κι εμείς πολλές φορές, δηλαδή θέλουμε να είμαστε και λίγο διαφορετικοί, αλλά συνήθως προκύπτει από τα πρώτα δύο. Κάθε έργο νιώθω ότι είναι και λίγο διαφορετικό από το προηγούμενο, οπότε είναι δύσκολο να πεις ότι η αρχιτεκτονική μου είναι minimal, είναι maximal, είναι postmodern, το ένα το άλλο. Νομίζω ότι η αρχιτεκτονική που κάνουμε είναι μια τακτοποίηση της σκέψης του πελάτη και της δικής μας σκέψης. Τακτοποιούμε. Αυτό κάνουμε με την αρχιτεκτονική μας. Το αγαπημένο στάδιο είναι συνήθως όταν έχουμε καταλήξει την ιδέα. Γιατί τι γίνεται, υπάρχει... η αρχιτεκτονική είναι καταρχήν επίπονη, δηλαδή δεν είναι κάτι το οποίο βγαίνει αβίαστα. Και όταν λέω επίπονη σημαίνει ότι όντως δεν περνάω καθόλου καλά όταν σχεδιάζω. Έτσι, αυτό ισχύει. Δεν περνάω καλά γιατί καταπιέζομαι, γιατί νιώθω ότι θέλω να βγάλω ακόμα καλύτερο από αυτό το οποίο είχα πρώτη στιγμή στο μυαλό μου όταν ήρθε ο πελάτης. Άρα αυτή η καταπίεση όταν τελειώνει και νιώθω ότι έχει καταλήξει κάπου, αυτό μπορεί να είναι μετά από 2 μήνες ή μετά από 2 χρόνια, δυστυχώς. Μέχρι τότε καταπιέζομαι. Όταν λοιπόν τελειώσει αυτή η καταπίεση και έχουμε καταλήξει κάπου που νιώθουμε ωραία με τη σύνθεσή μας, περνάω καλά. Άρα τότε είναι που περνάμε καλά. Προσπαθώ να μην το μεταφέρω αυτό στους συνεργάτες μου, γιατί θα ήταν καταθλιπτικά εδώ μέσα, έτσι. Το κρατάω για μένα. Τώρα, στο σκέλος ποια είναι η διαδικασία. Είναι πολλή δουλειά, πραγματικά πολλή δουλειά στην αρχή με τον πελάτη και στη συνέχεια με τους συνεργάτες του γραφείου. Δουλεύουμε πολύ και δουλεύουμε πολύ επαναλαμβάνοντας πράγματα που διαφέρουν σιγά. Οπότε ξεκινάς με μια πρωταρχική ιδέα και έχει πολύ ενδιαφέρον να δεις πού καταλήγει αυτή η ιδέα. Πολλές φορές είναι τελείως άσχετο με το πρώτο. Πολύ λίγες φορές έχεις βρει την ιδέα την πρώτη εβδομάδα. Οπότε μπορεί να είσαι χαρούμενος από την πρώτη εβδομάδα ίσως και μετά απλώς την εξελίσσεις καλά. Αυτή είναι η διαδικασία. Είναι αλλεπάλληλες διηλύσεις της πρώτης ιδέας μέχρι να καταλήξει. Το επάγγελμά μας απορροφάει αρκετά μεγάλο κομμάτι της σκέψης μας και των διαθέσιμων ωρών μιας ημέρας, οπότε μπορεί να σχεδιάζεις το μυαλό σου ακόμα και όταν παίζεις με το παιδί σου, το οποίο δεν είναι απαραίτητα καλό, έτσι. Αλλά μπορεί να σχεδιάζεις το μυαλό σου όταν οδηγάς. Και αυτό δεν είναι καλό, γιατί μπορεί να τρακάρεις, έτσι. Άρα δεν υπάρχει μια τυπική ημέρα μέσα στην οποία θα σου πω ότι στις 10:30 κάνω σύνθεση μέχρι τις 12. Θα ήταν τέλειο, αλλά δυστυχώς δεν πηγαίνει έτσι. Αυτό πάντως που προσπαθώ να κάνω με τα παιδιά με τους συνεργάτες πάνω είναι να είμαι διαθέσιμος για συνεργασία οποιαδήποτε ώρα της ημέρας. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε σύνθεση στις 9 το πρωί, μπορούμε να κάνουμε και στις 5 το απόγευμα. Προσπαθούμε βέβαια να είμαστε λίγο πιο πρωινοί, γιατί το απόγευμα το μυαλό δεν δουλεύει τόσο καλά μετά το μεσημεριανό. Άρα τις πρωινές ώρες τις αφιερώνουμε κυρίως σε σύνθεση ή σε επίβλεψη αν χρειαστεί σε ενεργοτάξη. Οι απογευματινές ώρες είναι οι ώρες που απαντάς σε email, τηλέφωνα, οι περίεργες ώρες της ημέρας. Και οι περιέργως ενδιαφέρουσες ώρες είναι οι ώρες που, τουλάχιστον για μένα, που περνάω στο αυτοκίνητο προς τη δουλειά και προς το σπίτι. Γιατί είναι οι ώρες που δεν υπάρχουν τηλέφωνα ή αν υπάρχουν δεν απαντώ και μπορείς να καθαρίσεις λίγο το μυαλό σου και να σκεφτείς τι έχεις να κάνεις, τι έκανες χάλια μέσα στη διάρκεια της ημέρας και πρέπει να διορθώσεις την επόμενη μέρα ή αν έχεις κάποιο πρόβλημα να καθίσεις και να το ξανασκεφτείς και να το ξανασκεφτείς όση ώρα οδηγάς. Λοιπόν, το γραφείο μας είναι ένα γραφείο το οποίο έχει 4 επίπεδα. Ξεκινώντας από το ισόγειο έχουμε την υποδοχή, κάνουμε συναντήσεις επίσης πολλές φορές με συνεργάτες, με εξωτερικά συνεργεία, κάνουμε πολλά Zoom meetings πλέον. Έχουμε σε κάθε όροφο και μια μεγάλη οθόνη και μια κάμερα, γιατί πλέον πολλά πράγματα γίνονται εξ αποστάσεως, το οποίο δεν είναι απαραίτητα κακό. Στον όροφο τον οποίο βρισκόμαστε τώρα
είναι όροφος ο οποίος έχει λίγο περισσότερο ησυχία. Εδώ θα συναντήσουμε τους πελάτες μας με το αρχιτεκτονικό τμήμα, με το κατασκευαστικό, ή θα καθίσουμε λιγάκι, είτε εγώ είτε ο Μάρκος, να πάρουμε κάποια τηλέφωνα τα οποία θέλουν μια ησυχία. Ο πιο κεφάτος και ο πιο μουσικός όροφος είναι μάλλον οι μελετητές πάνω, που ακόμα μου κάνει εντύπωση πως είναι δυνατόν να κάνει σύνθεση και να ακούς μουσική, αλλά από ό,τι φαίνεται έχουν βρει την ισορροπία. Και είναι ο δεύτερος όροφος, είναι ο επάνω όροφος από αυτόν που βρισκόμαστε τώρα. Και έχουμε και ωραίο χώρο έξω όπου καθόμαστε και παίρνουμε το μεσημεριανό μας. Αυτοί είμαστε, αυτό είναι το κτίριό μας. Ασχολιόμαστε αυτή τη στιγμή με κάποιες κατοικίες στα Κύθυρα. Έχουμε ένα ωραίο project, το οποίο είναι η ανακαίνιση ενός ιστορικού διαμερίσματος στο Άμστερνταμ. Ξεκινάμε κατασκευή σε ένα μεγάλο βιομηχανικό κτίριο στον Πειραιά και τελειώνουμε και τη μελέτη σε ένα καινούριο βιομηχανικό κτίριο στο βόρειο τμήμα της Αθήνας. Ασχολιόμαστε αρκετά με αποκαταστάσεις μνημιακών κτιρίων, ας το πούμε, στην Ύδρα. Αυτή τη στιγμή δουλεύουμε στην αποπεράτωση ενός μοναστηριού στα Αντικήθυρα, το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον, σαν αποκατάσταση κτηρίου. Και κάνουμε και αρκετά γραφειακά έργα, ας το πούμε, επαγγελματικούς χώρους. Υπάρχουν κτίρια τα οποία τα είχε κάνει η προηγούμενη γενιά του γραφείου και είναι και κτίρια τα οποία το προηγούμενο Σαββατοκύριακο επισκέφθηκα ένα από αυτά που φτιάχτηκε όταν εγώ αποπερατώθηκε όταν εγώ ήμουνα 5. Περίεργος το θυμάμαι γιατί με έπαιρνε ο πατέρας μου στην οικοδομή και έπαιζα με τα ξυλάκια και τα καρφάκια και όλα αυτά, ενώ οι άλλοι κάναν τη δουλειά τους. Είναι ένα έργο το οποίο το αποπερατώσαν το 1986 και πήγαμε λοιπόν την προηγούμενη Κυριακή μαζί με την οικογένειά μου. Είναι κάποιου θείου μου. Και είναι ένα από τα κτίρια τα οποία μπορείς να πεις είναι σταθμός, ας το πούμε, συναισθηματικά για μένα, γιατί είναι και από τα κτίρια τα οποία τα είχα μαζί μου στη διάρκεια των σπουδών μου, στη διάρκεια της επαγγελματικής μου καριέρας. Είναι παιδικές αναμνήσεις, οι οποίες σε συντροφεύουν. Και άρα δεν είναι απαραίτητα δικό μου προσωπικό έργο, αλλά είναι ένα έργο το οποίο όντως έχει βγει μέσα από το γραφείο και σημαδεύει και για τα επόμενα χρόνια. Και κάθε φορά μετά συγκρίνεσαι, λες, αυτό τώρα που έκανα με εκείνο που είχε γίνει το 86 είναι καλύτερο. Να τους τη βγω λίγο πιο μπροστά, μπορώ. Αυτό θα έλεγα ότι είναι σημείο σταθμός. Δηλαδή να μπορείς να έχεις έργα από την προηγούμενη γενιά, γιατί είμαστε η δεύτερη γενιά στο γραφείο, και να τα έχεις σαν σταθμό και να τα έχεις σαν αφετηρία για τα επόμενα που κάνεις. Αυτό που λες, καμιά φορά στέκομαι στις πλάτες γιγάντων. Υπάρχει αυτή η φοβερή έκφραση στα αγγλικά. Τώρα, σημείο σταθμός για εμένα δεν μπορώ να πω ότι εκεί σταμάτησα ή εκεί από εκεί ξεκίνησα. Είναι μια έναη διαδικασία. Θα έλεγα ότι το project που είναι σταθμός ή το project το οποίο είναι ορόσημο ή το project το οποίο θα ονειρευόμουν είναι πάντοτε το επόμενο. Έτσι, πάντοτε λες που και το επόμενο ώρα γιατί θα είναι. Οπότε έχεις έτσι αυτό το άγχος, το ενδιαφέρον να δεις όντως ποιο είναι το επόμενο. Προφανώς αυτά που κάνουμε μας αρέσουν πάρα πολύ και κάθε φορά λέμε σημείο σταθμός, ας πούμε, στους πελάτες. Αλλά όχι, τα αγαπάμε όλα. Η συμβουλή που θα έδινα σε έναν νέο αρχιτέκτονα θα ήταν να είναι υπομονετικός με το επάγγελμα. Υπομονετικός γιατί είναι αργό επάγγελμα καταρχήν και αυτό που σχεδιάζει σήμερα μπορεί να κατασκευαστεί σε 6 μήνες, σε 2 χρόνια, σε 10. Έτσι. Έχει βάθος. Να έχει υπομονή γιατί δεν θα φτάσει από την πρώτη μέρα εκεί που θα ήθελε να είναι την πρώτη μέρα. Θέλει χρόνο, πρέπει να χτίσεις πάνω στο επάγγελμά σου, πρέπει να δουλέψεις πολύ για να φτάσεις σε ένα σημείο το οποίο να νιώθεις άνετα. Εγώ δεν νιώθω ακόμα άνετα, δηλαδή είναι πάντοτε υπάρχει μια δυσκολία την οποία λες μπορεί σε κάνα 2 χρόνια να είμαι λίγο πιο άνετα. Ποτέ δεν είσαι, αλλά... Η Αθήνα είναι μια όμορφη πόλη ή μια πόλη που αρέσει σε πολύ κόσμο να μισεί. Εμένα μου αρέσει, νιώθω άνετα εδώ.
Είναι η μοναδική ευρωπαϊκή πόλη στην οποία μπορείς να πας για μπάνιο στη θάλασσα σε μισή ώρα. Δηλαδή, τώρα, άμα σηκωθούμε και πάμε το αυτοκίνητο, σε μισή ώρα κάνεις μια χαρά μπάνιο, έτσι, στη θάλασσα. Είναι η μοναδική πόλη, ίσως, που συνδυάζει αυτό, αλλά μπορείς και σε μισή ώρα να βρίσκεσαι στην Πάρνηθα και να ταΐζεις τα ελάφια, τα οποία δεν κάνει. Είναι η μοναδική πόλη στην οποία όλοι προσπαθούν να δουν την Ακρόπολη, αλλά πολλοί από αυτούς δεν έχουν πάει πάνω στην Ακρόπολη, έτσι. Άλλο κουλό κι αυτό. Έχετε κόσμος από όλο τον κόσμο, αλλά εμείς είμαστε να τη δούμε, αλλά μπορεί να μην έχουμε πάει πρόσφατα ή και καθόλου. Είναι η πόλη η οποία το μέλλον της το ζούμε τώρα, αυτό που ζούμε τώρα. Σε 100 χρόνια πάλι η ίδια παράνοια αυτής της πόλης θα υπάρχει και ίσως αυτή η δυναμική που βρίσκουμε σε αυτή την πόλη. Υπάρχουν γειτονιές που ακόμα είναι στα εκτός σχεδίου πόλεως κομμάτια της, δηλαδή και είναι στο Χαλάνδρι. Υπάρχουν περιοχές οι οποίες είναι σούπερ δομημένες, όπως είναι το Χονγκ Κονγκ, όπως είναι η Κυψέλη. Υπάρχουν όμορφες περιοχές δίπλα στη θάλασσα, όπου πλέον δεν μπορούμε να ζήσουμε εύκολα γιατί είναι πολύ ακριβά. Και υπάρχουν περιοχές όπου δεν κοστίζει τίποτα να κάνεις βόλτα κάτω από τη σκιά της Ακρόπολης. Έχει όλη αυτή την περιέργεια. Δεν είναι μία απλή πόλη, είναι αρκετά σύνθετη. Και το μέλλον της είναι, εγώ θα ευχόμουν να παραμείνει το ίδιο σύνθετη. Θα μπορούσε να είναι και λίγο καθαρότερη, αλλά θα το βρούμε νομίζω αυτό στο μέλλον. Αυτά.